Καλησπέρα, καλώς ήρθατε, τι κάνετε, ελπίζω να είστε όλοι καλά. Το σημερινό βίντεο είναι ένα βίντεο που θέλω να κάνω πάρα πολύ και που με πέδεψε αρκετά, ειδικά το πορτοφόλι μου, όπως θα είδατε και από το τίτλο. Αλλά ήθελα να το κάνω έτσι κι αλλιώς, γιατί ονειρευόμουν πάντα να κάνω αυτό το καινούριο make-up, καινούριο μακιγιάζ προϊόν. Έχω εδώ μαζί μου μια σακούλα γεμάτη με καινούρια πράγματα, τα οποία ανυπομονούν να το δοκιμάσω. Θα τα απλώσω εδώ μπροστά μου όλα για να τα έχω έτοιμα και πάμε στο βίντεο. Τα έχω όλα στις συσκευασίες τους, δεν έχω ανοίξει κανένα, είναι ολοκαίνουργια και πάμε να δούμε ποια είναι. Για primer έχω αυτό εδώ, της Makeup Academy Pro Base Banana Blair Primer. Γενικά έχω μια δυναμία στα Blair Primer γιατί πιστεύω ότι χρειάζομαι αυτό το Blair. Το δέρμα μου, έχω μεγάλους πόρους, οπότε σίγουρα χρειάζομαι ένα primer blurring. Βέβαια όλα μου τα primer είναι blurring, δεν ξέρω, κάτι έχει πάει λάθος. Αλλά αυτή η εταιρεία είναι μια εταιρεία που ήθελα να δοκιμάσω πάρα πολύ καιρό και είναι το πρώτο μου προϊόν από αυτήν την εταιρεία. Λέει Mattifying Finish with Vitamin E. Αφήνει ένα velvet τελείωμα, το οποίο θα κάνει το δέρμα μας smooth. Αυτό το primer, έχω και το σκονάκι μου, έχω σημειώσει τις τιμές για να σας πω πόσο κάνουνε. Αυτό το primer κάνει 8-9 ευρώ, δεν θυμάμαι ακριβώς, νομίζω 9 όμως. Και αφαιρώ προστατευτικό, βάζω μια γενναία ποσότητα, πάμε να το απλώσουμε. Είναι αρκετά απαλό όταν το βάζεις στο χέρι σου, αλλά μόλις αρχίσεις και το απλώνεις, γίνεται σίγουρα πιο παχύρευστο. Μου θυμίζει λίγο αντιλιακό, κρέμα για το πρόσωπο και η υφή αλλά και η μυρωδιά. Σίγουρα έχει μειώσει τους πόρους μου, αλλά όχι τόσο αισθητά όσο θα ήθελα. Το καλό με αυτό το primer είναι όμως ότι μου έχει κάνει την επιδερμίδα πολύ λία και είναι λίγο sticky, κολλάει λίγο, οπότε πιστεύω ότι θα κάτσει καλά πάνω το foundation. Το οποίο foundation, δίνω πάσα, είναι της Wet n Wild, το Photo Focus Stick Foundation, στην απόχρωση Soft Ivory. Αυτό είναι σχετικά καινούριο, νομίζω τώρα βγήκε. Θα το απλώσω με το σφουγγαράκι μου όπως κάνω πάντα. Είναι λίγο πιο δύσκολο από ό,τι βλέπω να το μπλεντάρεις στο δέρμα σου, να το απλώσεις δηλαδή από τα κανονικά, γιατί προφανώς είναι stick, είναι πιο παχύρευστο, όχι ακριβώς παχύρευστο, απλά είναι σκληρό το stick, οπότε προφανώς χρειάζεται περισσότερη δουλειά για να το απλώσεις, αλλά δεν με ενοχλεί καθόλου αυτό. Έχει πολύ καλή κάλυψη από ό,τι βλέπω, έχει σίγουρα μέτρια προς υψηλή κάλυψη. Αυτό το foundation, ξέχασα να πω την τιμή του, είχε 7 ευρώ. Ήμουν πολύ ενθουσιασμένη να το δοκιμάσω, γιατί γενικά δεν έχω δοκιμάσει ποτέ ξανά stick foundation και ήμουν λίγο τρομαγμένη, αλλά πραγματικά βγαίνει καλό. Θα βάλω λίγο ακόμη σε αυτά εδώ τα spots που έχω. Τα έχει καλύψει αρκετά καλά, πιστεύω. Ειδικά τώρα που επικεντρώθηκα λίγο στο σημείο το συγκεκριμένο. Μου αρέσει και εδώ σε αυτό το σημείο στο T-zone έχει κάτσει αρκετά καλά το foundation. Σε άλλες περιπτώσεις, επειδή έχω μεικτή επιδερμίδα, είναι ξηρό σε αυτό το σημείο, μαζεύεται κάπως το foundation και φαίνεται cakey και λίγο ειδεστικό και ότι έχει σπάσει, αλλά αυτό προς το παρόν δεν φαίνεται να έχει κάνει καθόλου αυτό το πράγμα και μπορεί να έχει βοηθήσει και το primer, γιατί ήταν λίγο oily κάπως. Προς το παρόν πηγαίνει πολύ καλά. Πάμε σε concealer. Έχω φυσικά το Catrice Liquid Camouflage High Coverage Concealer που διαρκεί 12 ώρες από ό,τι λέει εδώ. Είναι waterproof και είναι στην απόχρωση Porcelain και το αγόρασα σύμφωνα με τις
iPhoneάκι μου 4 ευρώ, κάπου στα 4 ευρώ. Από τα Honda Center, εκεί μπορείτε να το βρείτε. Έχω ακούσει, αυτό δεν είναι καινούριο, αλλά έχω ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια. Και ήθελα πάρα πολύ να το δοκιμάσω. Οπότε τώρα επί τη ευκαιρία που είχε τελειώσει και το concealer μου και ήθελα να κάνω και το βίντεο, το αγόρασα. Βάζω και στα βλέφαρά μου και λίγο εδώ πάνω για να φωτίσω λίγο την περιοχή. Αρχίζω να το απλώνω με το ίδιο σφουγγαράκι, δεν αλλάζω. Μυρίζει λίγο σαν απορριπαντικό. Κάτι μου θυμίζει μια πολύ γνώριμη μυρωδιά, δεν μπορώ να καταλάβω τι μυρωδιά είναι. Α, μ' αρέσει! Πώς σας φαίνεται? Θα έλεγα ότι είναι μέτριας κάλυψης αυτό το concealer, αλλά μ' αρέσει πολύ έτσι όπως κάθεται κάτω από τα μάτια μου. Επίσης, αν δεν το ανέφερα ήδη, νομίζω δεν το ανέφερα, θα κάνω ένα πολύ φυσικό μακιγιάζ σήμερα. Γιατί θέλω απλά να δοκιμάσω τα προϊόντα, δεν έχω κάπου να πάω, οπότε θα είναι πολύ φυσικό το σημερινό μακιγιάζ και δεν έχω αγοράσει παλέτα για αυτό το λόγο. Γιατί θέλω να τεστάρω κάποια άλλα πράγματα πολύ καλά. Μου αρέσει πάρα πολύ και προχωράω σε πούδρα και παιδιά μου. Αυτή την πούδρα ήθελα πάρα πολύ καιρό να τη δοκιμάσω. Είναι βέβαια η NYX Can't Stop One Stop Setting Powder στην απόχρωση Light. Είναι η πιο ανοιχτή απόχρωση και την ανοίγουμε μαζί και την έχω ανοίξει. Και η οποία μου κόστησε 13 ευρώ. Ελπίζω να μην γίνω χάλια με την πούδρα. Έγινε λίγο χάλια με πούδρα. Θα πάρω αυτό εδώ το fluff πινέλο. Τα έχω πλύνει και όλα στα πινέλα μου και είναι έτοιμα. Θα ζητάρω όλο μου το πρόσωπο με αυτήν εδώ. Και πάω τώρα συγκεκριμένα με το σφουγγαράκι και παίρνω μια μικρή ποσότητα γιατί δεν θέλουμε να φαίνεται πολύ βαρύ μετά. Λοιπόν, μου φαίνεται ότι έχει δώσει αρκετό φως στο πρόσωπό μου, μου αρέσει πάρα πολύ, ειδικά και κάτω από τα μάτια, δεν έχει γίνει καθόλου βαρύ. Δεν φαίνεται καθόλου ότι έχω βάλει 7 κιλά make-up. Φαίνεται πάρα πολύ φυσικό. Δεν έχει επικεντρωθεί σε σημείο όπως κάνουν πολλές άλλες πούδρες. Μου αρέσει πάρα πολύ. Σίγουρα αξίζει 13 ευρώ. Συνεχίζω με τα φρύδια μου. Έχω ένα προϊόν το οποίο ήθελα πάρα πολύ να δοκιμάσω. Δεν ξέρω, αυτή η εταιρεία μου φαίνεται πάρα πολύ επαναστατική και γενικά οι τιμές της είναι απίστευτες. Μιλάω για αυτό εδώ. Είναι της ELF. Ήρθανε στην Ελλάδα τα ELF, αν δεν το ξέρετε, αν δεν το γνωρίζετε. Είναι το brow pencil στην απόχρωση Neutral Brown. Πάμε να το ανοίξουμε. Είναι το πρώτο πράγμα που αγοράζω από αυτήν την εταιρεία. Νομίζω έκανε 7 ευρώ αυτό. Είναι έτσι. Δεν ξέρω αν μπορείτε να το δείτε. Η συσκευασία είναι πλαστική προφανώς. Φαίνεται αρκετά στιβαρή, πώς να το πω. Αν και αυτό είναι λίγο χαλαρό, αυτό που ανεβοκατεβάζει το... Δεν με πειράζει. Θα βουρτσίσω τα φρύδια μου προς τα πάνω. Πολύ ωραίο το βουρτσάκι. Πρέπει να είστε πολύ προσεκτικοί με αυτό το μολύβι γιατί είναι απαλό σαν βούτυρο, πραγματικά σαν βούτυρο και υπάρχει πολύ μεγάλο ρίσκο στο να γίνετε, πολύ μεγάλο κίνδυνος στο να γίνετε χάλια. Πιστεύω ότι χρειάζεται λίγο υπομονή γιατί είναι πολύ βουτυρένιο όπως είπα και είναι λίγο επικίνδυνο, αλλά μπορείτε να τα διορθώσετε όλα με το βουρτσάκι που έχει στην άκρη, οπότε μην ανησυχείτε. Και λέω να προχωρήσω σε bronzer. Έχω το City Bronzer της Maybelline, που νομίζω ότι αυτό έχει βγει από τον Οκτώβρη, κάπου στον Οκτώβρη του 2018 στην Αμερική, αλλά νομίζω ότι τώρα ήρθε στην Ελλάδα.
Γιατί τώρα τελευταία διαφημίζεται πάρα πολύ. Το κοστίζει 10 ευρώ, 9,99 για την ακρίβεια. Είναι στην απόχρωση medium warm. Ναι, έτσι. Και να σου το ανοίξω κιόλας. Έτσι είναι. Είναι σοκολατή, πολύ όμορφο χρώμα και πάμε να το τοποθετήσουμε. Παίρνω ένα πινέλο με γωνία. Βγάζει αρκετό στο πινέλο. Το τεινάζω. Είναι αρκετά πουδρένιο από ό,τι έχω καταλάβει, δηλαδή πρέπει να το τεινάξεις, αφήνει λίγο υπολείμματα παντού. Αλλά it's okay. Πέτυχα την απόχρωση τουλάχιστον, γιατί είχε κάτι άλλο που φαινόταν πολύ πορτοκαλί. Πάλι καλά που στην αρχή μου φαινόταν το πιο σκούρο, το σκούρο από αυτά. Φαινόταν πολύ καλό και μετά όταν το έβαλα στο χέρι μου ήταν πορτοκαλί και λέω πάλι καλά Παναγία μου, τα δοκίμασα, γιατί θα βγαίνει σαν το Ούπα Λούμπα μετά στο βίντεο. Μου αρέσει, μπλεντάρεται πάρα πολύ εύκολα. Δεν έχει τόσο πολύ pigment, έχει όσο χρειάζεται έτσι ώστε να μπορείς να το απλώσεις και να μην το βάζεις και κάθεται εκεί πέρα. Αυτό δεν το μπορώ με τα bronzer. Πάρω αυτό το πινέλο που στην πραγματικότητα είναι ένα blending brush, αλλά με βολεύει πάρα πολύ για να κάνω contour στη μύτη. Θα το απαλύνω με το πινέλο, ό,τι και να κάνετε, μπορείτε να το διορθώσετε, να το ξέρετε αυτό. Θα πάρω το πινέλο που έβαλα την πούδρα και θα το περάσω πολλά από πάνω. Και επίσης, αν δεν θέλετε να βάλετε σκιά, όπως εγώ αυτή τη στιγμή που θέλω να κάνω κάτι πιο φυσικό, το bronzer είναι η λύση σας. Θα πάρετε λίγο με το πινέλο και θα το απλώσετε, θα δώσετε ένα μικρό χρώμα στο μάτι σας και δεν θα χρειαστεί να βάλετε σκιά, απλά θα φαίνεται έτσι μπρόνζι σαν το υπόλοιπο look, θα είναι σαν να έχετε πάει στην παραλία και να έχετε πάρει ένα χρωματάκι. Στο άλλο βίντεο είναι αυτό εδώ. Είναι το Roller Liner Eyeliner της Benefit. Το συγκεκριμένο μαζί με τη μάσκαρα μου ήρθανε δωράκι, δεν τα πλήρωσα. Το eyeliner αυτό κοστίζει 25 ευρώ στα Sephora, το οποίο είναι ακριβό. Εγώ δηλαδή μόνη μου δεν θα πήγαινα να το αγοράσω, εκτός αν είχα αγοράσει ό,τι άλλο ήθελα και δεν ήξερα τι άλλο να αγοράσω και μου περίσσευαν 25 ευρώ και έλεγα ας πάρω το eyeliner της Benefit. Κατά τα άλλα δεν θα το αγόραζα μόνο μου, πιστεύω ότι είναι λίγο εξωφρενική τιμή 25 ευρώ για ένα eyeliner, τώρα μην τρελαθούμε. Έτσι είναι εξωτερικά. Το ανοίγω. Δεν μπορώ να το βάλω πίσω, δεν έχει. Λοιπόν, αυτή εδώ είναι η μυτούλα του. Ελπίζω να φαίνεται. Γι' αυτό το λόγο και δεν ήθελα να βάλω σκιά σήμερα στα μάτια μου, γιατί ήθελα πάρα πολύ να δοκιμάσω μόνο του, να δω πώς φαίνεται ακριβώς αυτό το eyeliner. Έτοιμο το eyeliner. Το βρίσκω πάρα πολύ καλό. Όντως δεν έχει μπει σε γραμμές. Είναι πολύ μαύρο. Είναι matte, αλλά όταν το χτυπάει και ο ήλιος έχει και το σωστό shine. Μ' αρέσει. Αλλά 25 ευρώ είναι πολλά για ένα eyeliner. Προχωρώ σε μάσκαρα, η οποία και αυτή ήταν δώρο. Είναι βέβαια η Roller Lash, αυτή είναι το mini size, το οποίο κάνει 13 ευρώ. Δεν την έχω δοκιμάσει ποτέ, όσο και αν σας φαίνεται περίεργο. Το ξέρω, είναι σαν έγκλημα, λένε ότι είναι η καλύτερη μάσκαρα ever. Θα το κρίνω από τώρα. Αυτό το βουρτσάκι είναι έτσι, νομίζω είναι το ίδιο size με την κανονική, αλλά δεν είμαι σίγουρη. Μπορεί να είναι και το mini size και το βουρτσάκι. Ποια είναι η γνώμη σας για το καινούργιο επεισόδιο Game of Thrones? Το πρώτο επεισόδιο της 8ης σεζόν. Πολλοί απογοητεύτηκαν γιατί περίμενα κάτι πολύ πιο wow, αλλά εγώ πιστεύω ότι
ήταν πολύ καλός τρόπος να ξεκινήσει χαλαρά η σεζόν για να γίνει χαμός μετά. Εγώ ενθουσιάστηκα πάντως. Δεν ξέρω για εσάς, να μου πείτε κάτω στα σχόλια. Όσον αφορά τη μάσκαρα τώρα, είναι μια μάσκαρα η οποία δίνει κυρίως μήκος στις λεφαρίδες. Εμένα μου αρέσει αυτό γιατί γενικά έχουν αποδυναμωθεί πάρα πολύ οι λεφαρίδες μου τώρα τελευταία. Μου αρέσει πολύ πάντως. Είναι πάρα πολύ ωραία μάσκαρα. Ειδικά για τις κάτω βλεφαρίδες μου τις έχει κάνει πολύ ωραίες. Προχωράω σε setting spray. Έχω της NYX, το Dewy Finish. Ήθελα πάρα πολύ ένα setting spray που να έχει Dewy Finish, γιατί όλα που έχω είναι matte. Οπότε πήρα το travel size για να μην ρισκάρω να πάρω το μεγάλο και μετά δεν μου αρέσει και απλά κάτσει εκεί για πάντα. Πόσο το πλήρωσα? 3 ευρώ, νομίζω 4 ευρώ. Πάμε. Λίγο επιθετικό το σπρέι. Με άγχωσε λίγο, ήταν σαν να μου ρίχνει νερό στα μούτρα. Αλλά θα δούμε πώς θα κρατήσει το μακιγιάζ. Είναι λίγο επιθετικό το σπρέι. Θα πω σε κάτι για το οποίο είμαι πάρα πολύ ενθουσιασμένη. Είδατε και τη σακούλα πριν, τη σακουλίτσα ήταν από αυτό, γιατί ήταν το πρώτο πράγμα που αγόρασα από αυτά. Είναι βέβαια το highlighter της Ομόρφια, έχω ακούσει πάρα πολύ καλά λόγια από αυτά, ειδικά από τη Γιούλη. Είναι στην απόχρωση Moonlight Shimmer και απλά έχω ακούσει ότι είναι υπέροχο. Ναι, έτσι. Είναι ένα rose gold. Rose gold. Είναι πολύ πουδρένιο. Το βλέπετε αυτό? Ακραίο. Κοστίζει 5 ευρώ. 5 ευρώ. Γι' αυτό λέω μετά ότι το Eyeliners Benefit 25 ευρώ. Bitch, what the fuck. Πολύ ωραία. Τελειώνουμε το σημερινό look με φυσικά κραγιόν. Πάω να βγάλω αυτήν την αηδία εδώ πέρα που έχει γίνει το foundation στα χείλη μου. Και είμαστε έτοιμοι για κραγιόν. Το κραγιόν που έχω δεν είναι άλλο από τις Golden Rose. Το Liquid Matte Lipstick Long Stay λέγεται και είναι και Kiss Proof. Είναι η απόχρωση νούμερο 5 που είναι ένα berry χρώμα. Θα σας κάνω ένα swatch για να δείτε. Εγώ η αλήθεια μου είναι ότι έχω δοκιμάσει αυτή τη σειρά κραγιόν, αλλά έχω ένα nude χρώμα, ένα καφετί, το οποίο το βρίσκω πάρα πολύ όμορφο. Είναι το πιο βολικό liquid lipstick που έχω βάλει στη ζωή μου και αποφάσισα να δοκιμάσω αυτό το berry χρώμα, γιατί συνήθως τα berry χρώματα είναι διαφορετικά από τα nude. Έχουν διαφορετική φόρμουλα, θέλω να δω αν είναι το ίδιο πράγμα. Οπότε, αυτά δεν χρειάζονται και lip liner. Αυτό είναι αυτό με τρελαίνει. Δηλαδή, βάζω αυτό το nude της Golden Rose και είναι, λες και έχω βάλει lip liner από κάτω ένα τόνο και είναι σαν να μην φοράω τίποτα. Είναι πραγματικά για μένα το καλύτερο liquid lipstick της αγοράς drugstore εκεί έξω. Ξεκάθαρα. Το συγκεκριμένο πρέπει να είναι κάπου στα 7 ευρώ. Δεν είναι βαριά, ούτε σου ρουφάνε όλη την υγρασία που έχουν πάνω τα χείλη σου και δεν γίνονται σαν την έρημο Σαχάρα. Λοιπόν, αυτό που θέλω να πω για αυτό το κραγιόν είναι ότι είναι πάρα πολύ άνετο, ότι είναι πάρα πολύ έντονο, ότι το βουρτσάκι είναι πάρα πολύ ευκίνητο και βολικό, ότι δεν κουνιούνται όλο το βράδυ. Αντιθέτως, είναι δύσκολο μετά να τα βγάλεις. Ενώ είναι τόσο ελαφριά πάνω στα χείλη σου, δεν φεύγουν μετά. Έχει πάρα πολύ ωραία σειρά χρωμάτων. Είναι πάρα πολύ οικονομικά. Τι άλλο να πω. Αυτό το κραγιόν το χρειάζεστε. Εγώ πάντως το χρειάζομαι. Και
τέλειωσε το σημερινό μας βίντεο. Ελπίζω να σας άρεσε. Ελπίζω να το απολαύσατε. Εγώ πάντως πέρασα πολύ καλά, γιατί όλα τα προϊόντα τα οποία έδειξα μου άρεσαν. Τα λεφτά μου έπιασαν τόπο, πάλι καλά Παναγία μου και Χριστούλη μου, γιατί μετά, αν ήταν όλα χάλια, θα είχα πέσει σε κατάθλιψη. Νομίζω το καλύτερο από όλα είναι το foundation. Το bronzer είναι υπέροχο, πάρα πολύ φυσικό, τι να πω, πάρα πολύ ωραίο. Δεν έχω άποψη ακόμα για το setting spray και το primer, γιατί πρέπει να περάσω κάποιες ώρες για να δω αν όντως κράτησε το μακιγιάζ μου κτλ. Λοιπόν, ξέρουμε όλοι τι πρέπει να κάνουμε τώρα. Like, subscribe αν δεν έχετε κάνει και είστε καινούργοι εδώ πέρα. Αφήστε μου κάποιο σχόλιο από κάτω τι άλλο θα θέλετε να δείτε, γιατί τώρα αρχίζουν τα δύσκολα. Κάντε με follow στο Instagram αν δεν με έχετε, γιατί αν δεν με έχετε χάνετε, γιατί και εκεί κάνω μακιγιάζ και εκεί κάνω πολύ δημιουργικά μακιγιάζ. Και αυτά. Τα λέμε στο επόμενο βίντεο εμείς. Θα σας περιμένω. Μη και δεν έρθετε. Φιλιά.